Γεια σας, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα ταξιδέψουμε παρέα στο Διδημότυχο. Εκεί θα δούμε το κάστρο του Πυθίου, Επίθειον κατά πολλούς. Είναι 16 χιλιόμετρα περίπου από το Διδημότυχο, σε ένα χαμηλό νόφο ανατολικά από το χωριό. Βάσει πληροφοριών κατασκευάστηκε το 1330 με 1340 από τον Ιωάννη Κατακουζινό σε ένα στρατηγικό σημείο και το είχε προσωπικό καταφύγιο την εποχή που διεκδικούσε το θρόνο από τον νόμιμο κληρονόμο Ιωάννη Παλαιολόγου. Το κάστρο ήταν από τα πρώτα που πέσανε στα χέρια των Τούρκων. Είχε 3 ορόφους με 4 χώρους σε κάθε όροφο και το χρησιμοποιούσαν ως κατοικία. Είχε ένα μικρότερο πύργο με καθαρά αμυντικό χαρακτήρα και ένα πύργο με κεντρική πύλη και τον οχυρωματικό περίβολο. Το βίντεο μέχρι τώρα μπορείτε να με στηρίξετε με μία εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έχετε ειδοποιήσει πότε ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ. Δυστυχώς την ημέρα που πήγα ήταν κλειστά. Οπότε θα το απολαύσουμε μόνο από ψηλά.